Είναι δυνατόν η απλή αντικατάσταση του αλατιού που τρώμε από ένα υποκατάστατο άλατος να μειώνει τα καρδιαγγειακά και την πιθανότητα θανάτου? Γεια σας, είμαι η Μαρία Πικιλίδου, παθολόγος υπερτασιολόγος. Αν έχετε υψηλή πίεση, πιθανώς ο γιατρός σας είπε να κόψετε το αλάτι. Το πρόβλημα είναι ότι το αλάτι στις τροφές είναι νόστιμο. Σήμερα θα σας μιλήσω για ένα υποκατάστατο άλατος που πλέον αποτελεί ιατρική σύσταση για τα άτομα με υπέρταση, ώστε να μειωθεί το νάτριο της τροφής, χωρίς όμως να κάνουμε εκπτώσεις στη γεύση. Το αλάτι, ως γνωστό, περιέχει νάτριο. Η σύσταση από τις Ευρωπαϊκές Ιατρικές Οδηγίες είναι να παίρνουμε έως 2 γραμμάρια νατρίου την ημέρα. Το νάτριο αυτό αντιστοιχεί σε 5 γραμμάρια αλατιού, δηλαδή μια κοφτή κουταλιά του γλυκού αλάτι. Και αυτό γιατί το νάτριο αυξάνει την πίεση. Το κάλιο, από την άλλη, βοηθάει στα νεφρά να αποβάλουν το αλάτι που τρώμε. Οπότε, όταν αντικαταστήσουμε ένα μέρος του νατρίου που παίρνουμε στη διατροφή μας με κάλιο, κερδίζουμε διπλά. Δηλαδή, και λιγότερο αλάτι τρώμε και περισσότερο αποβάλουμε με τα ούρα. Τα άτομα με υπέρταση επίσης θα πρέπει να έχουν καλή επάρκεια καλίου στη διατροφή τους. Μια πρόσφατη μεγάλη μελέτη που δημοσιεύτηκε στο σπουδαιότερο ιατρικό περιοδικό, το New England Journal of Medicine, έδειξε ότι σε άτομα στα οποία δόθηκε υποκατάστατο άλατος, η πιθανότητα να πάθουν έμφραγμα ή εγκεφαλικό μειώθηκε σημαντικά και η επιβίωση αυξήθηκε σημαντικά σε σχέση με την ομάδα ελέγχου που πήρε το συμβατικό αλάτι. Το γεγονός αυτό επιβεβαιώθηκε και από άλλες μελέτες, οι οποίες δείξανε ότι η αντικατάσταση του κανονικού αλατιού με υποκατάστατο που περιέχει κάλιο μείωσε τη συστολική πίεση, δηλαδή τη μεγάλη πίεση, και τη διαστολική πίεση, δηλαδή τη μικρή πίεση, όσο περίπου ένα ήπιο αντιπερτασικό φάρμακο. Άρα το υποκατάστατο άλατος είχε πολύ καλύτερη επίδραση στην πίεση από το κανονικό αλάτι. Έτσι, το 2023, οι Ευρωπαϊκές Κατευθυντήριες Οδηγίες για την Υπέρταση συστήνουν το υποκατάστατο άλατος ως ισχυρή σύσταση με επίπεδο 1α, που είναι το πιο υψηλό επίπεδο σύστασης για κατευθυντήριες οδηγίες και προκύπτει από δεδομένα πολύ καλά σχεδιασμένων μελετών. Άρα, πλέον όλοι οι γιατροί που ασχολούνται με άτομα με υψηλή πίεση θα πρέπει, εκτός από τα φάρμακα, να συστήνουμε στον ασθενή μας και ένα υποκατάστατο άλατος για τη μείωση της πιθανότητας να πάθει έμφραγμα ή εγκεφαλικό, αλλά και για τη βελτίωση της επιβίωσής του, όπως ορίζουν οι κατευθυντήριες οδηγίες. Στα πλαίσια αυτά, ένα υποκατάστατο άλατος, το οποίο συστήνω στους ασθενείς μου, που περιέχει χλωριούχο νάτριο, χλωριούχο κάλιο και χλωριούχο μαγνήσιο, κυκλοφορεί ήδη στην αγορά με το όνομα CardioSalt. Επικοινώνησα εγώ ίδια με την εταιρεία Unifarma που παρασκευάζει το αλάτι αυτό και ζήτησα να γίνει ο σπόνσορας αυτού του βίντεο, ώστε μαζί να βελτιώσουμε την επίγνωση γύρω από αυτή τη σημαντική μη φαρμακευτική παρέμβαση. Και δέχτηκαν. Έχει όμως την κλασική γεύση άλατος το CardioSalt. Με χαρά μπορώ από προσωπική άποψη να επιβεβαιώσω ότι ναι, έχει την κλασική γεύση άλατος. Το υποκατάστατο αυτό είναι πλέον ένα από τα μη φαρμακευτικά όπλα που έχουμε για να ρυθμίσουμε την πίεση. Αν θέλεις να μάθεις για τα υπόλοιπα μη φαρμακευτικά μέσα, αυτά τα αναλύω σε ένα άλλο βίντεο, το link του οποίου είναι στην περιγραφή. Άτομα που πρέπει να είναι προσεκτικά με την κατανάλωση καλίου είναι άτομα που πάσχουν από χρόνια νεφρική νόσο. Στην περίπτωση αυτή, ο νεφρός δεν διαχειρίζεται σωστά ούτε το αλάτι, ούτε το κάλιο, αλλά ούτε και τους υπόλοιπους ηλεκτρολίτες. Οπότε εκεί θα πρέπει να συμβουλευτείτε το γιατρό σας. Όλοι οι υπόλοιποι ασθενείς με υψηλή πίεση, που είναι η συντριπτική πλειοψηφία, θα πρέπει να αντικαταστήσουν το αλάτι της διατροφής με υποκατάστατο άλατος, το οποίο περιέχει χλωριούχο κάλιο. Δεν πρέπει όμως να μείνουμε μόνο στο υποκατάστατο άλατος. Πρέπει συνολικά κάποιος που έχει πίεση να μειώσει το αλάτι που τρώει. Αυτό γίνεται μειώνοντας το κρυφό αλάτι που έχουν τα έτοιμα φαγητά, το ψωμί, τα ίδια αρτοποιίας, τα αλλαντικά, τα τυριά και τα επεξεργασμένα τρόφιμα. Όσον αφορά τα συσκευασμένα τρόφιμα, το όριο είναι τα 300 μιλιγκράμμ νατρίου αναμερίδα για τα άτομα τα οποία έχουν υψηλή πίεση. Πολλοί ασθενείς με ρωτάνε για το ροζ αλάτι Μαλαίων. Το αλάτι αυτό, παρόλο που περιέχει κάποια μέταλλα που δεν περιέχει το κανονικό αλάτι, το ποσοστό νατρίου που περιέχει είναι ίδιο με το επιτραπέζιο αλάτι. Οπότε η πίεση ανεβαίνει κανονικά σε άτομα τα οποία παίρνουν αλάτι Μαλαίων. Άλλοι ασθενείς μου λένε: εγώ γιατρέ, δεν τρώω καθόλου αλάτι. Όμως, όταν πάρω ένα λεπτομερές ιστορικό, μαθαίνω ότι μπορεί να τρώνε κάθε μέρα ή πολλές φορές μέσα στην εβδομάδα φαγητό απ' έξω, στο οποίο δεν μπορούμε να ελέγξουμε πόσο αλάτι βάζουν. Υπάρχουν πολλές φορές που ζητάω από τους ασθενείς μου να κάνουν μία μέτρηση νατρίου στα ούρα 24 ώρου. Η μέτρηση αυτή αποτυπώνει την πραγματική πρόσληψη αλατιού. Πολλές φορές ακόμη και ο ασθενής εκπλήσεται από την ποσότητα αλατιού που πραγματικά παίρνει. Τα διουρητικά φάρμακα βοηθούν στην αποβολή με τα ούρα μέρος του νατρίου της τροφής. Είναι όμως ένα μέσο φαρμακευτικό και σαφώς προτιμούμε μη φαρμακευτικά μέσα όπου μπορούμε. Εκτός αυτού, με τα διουρητικά αποβάλλεται και κάλιο, το οποίο χρειαζόμαστε. Δεδομένου ότι το CardioSalt
Είναι ένα ιδιαίτερα ελεγμένο προϊόν, κυκλοφορεί μόνο σε φυσικά και διαδικτυακά φαρμακεία και όχι στα σούπερ μάρκετ. Περισσότερες πληροφορίες θα βρείτε στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Δεσμεύομαι να απαντήσω σε όλες τις ερωτήσεις που θα γίνουν γύρω από το θέμα υψηλή πίεση και αλάτι. Αν θέλεις να ενημερώνεσαι για τα βίντεο που ανεβαίνουν στο κανάλι, κάνε εγγραφή στο κανάλι και πάτσε το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Επίσης, ακολούθησε τους λογαριασμούς του ιατρείου στα social. Να μείνετε υγιείς και χαρούμενοι. Καλή συνέχεια!